Μπορεί κάποιος να μας αγαπάει και να μας βασανίζει? Θεωρώ πως μονολεκτικά θα πω ναι. Η αλήθεια είναι. Νομίζω ότι ο καθένας έχει αν ρωτούσαμε 100 άτομα, θα μας δίνανε 100 διαφορετικούς ορισμούς του τι είναι αγάπη και πώς φαίνεται. Νομίζω ότι αυτή η ερώτηση ταιριάζει και με αυτό που αναφέραμε πριν, ότι για το οικείο. Ναι. Πώς έχουμε μάθει να δεχόμαστε την αγάπη. Να δεχόμαστε και να δίνουμε την αγάπη. Νομίζω ότι ανατρέχοντας τα πρώτα μας βιώματα, που στο κάτω-κάτω αυτοί που μας μάθαν τη ζωή είναι οι γονείς μας, ο τρόπος που μας επικοινώνησαν την αγάπη τους, νομίζω ότι παίζει κομβικό ρόλο στην αναζήτησή της αργότερα. Οπότε, αν η τροφή μας μας επικοινώνησαν ένα είδος αγάπης το οποίο βασίζεται στο ζόρι, σε κάτι το οποίο ίσως είναι απρόβλεπτο, κάτι το οποίο δεν είναι έτσι, με την παραδοσιακή είναι του όρου που αντιλαμβάνεται κανείς την αγάπη. Νομίζω ότι αυτό δεν το κάνει 100% σίγουρο προφανώς σε καμία περίπτωση, αλλά νομίζω ότι μας προδιαθέτει να ψάχνουμε μια αγάπη με βάση αυτό που βιώσαμε. Οπότε, αν εντός εισαγωγικών βασανιστήκαμε μικροί, νομίζω ότι όντως έχουμε καλές ελπίδες, δυστυχώς, να ψάχνουμε ένα είδος αγάπης, ο οποίος ταιριάζει πάρα πολύ σε αυτό το απρόβλεπτο, το βασανιστικό, το οποίο αναφέρει και η ερώτηση. Και υπάρχει και μια γενικότερη παραφιλολογία γύρω από την αγάπη, που ξεκινάει από πολύ μικρή ηλικία, που βλέπεις, ας πούμε, ότι τα αγοράκια που αγαπούν τα κοριτσάκια τα χτυπάνε και το ακούμε ευρέως στα σχολεία, αλλά και τα κοριτσάκια που αγαπάνε τα αγοράκια, τους τραβάνε τα μαλλιά, τα τσουλούφια. Και αργότερα, ας πούμε, όλο αυτό το κομμάτι του κατά πόσο, ας πούμε, κάποιος πρέπει να αργήσει να μου απαντήσει για να δείξω ότι ο άλλος θα κολλήσει μαζί μου, και όλη αυτή η ταλαιπωρία που υφίσταται ένας άνθρωπος, περνώντας από αυτό που λέγεται έρωτας και αγάπη και όλο αυτό, σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, σύνδεσης των ανθρώπων. Θα πω λοιπόν τελικά, σαν επισφράγισμα της ερώτησης, ότι έτσι όπως εμείς νομίζουμε ότι κάποιος μας αγαπάει, μπορεί μάλλον μέσα σε αυτό να υπάρχει και βασανισμός, αλλά σίγουρα είναι κάτι το οποίο το δεχόμαστε. Είναι κάτι που μας είναι οικείο, όπως είπες και εσύ, και είναι κάτι που τελικά μπορεί να μας βάλει όντως σαν αποτέλεσμα στη διαδικασία να θέλουμε ακόμα περισσότερο τον άλλον, αλλά μην ξεχνιόμαστε, έχει να κάνει και με την ντοπαμίνη που ενισχύεται στον εγκέφαλο, γιατί αυτή η πολύ απότομη αύξηση της ντοπαμίνης, όταν κάποιος, ας πούμε, μας διεκδικεί πάρα πολύ, και μετά όταν μας αφήνει σύξυλους με τον ghosting, για παράδειγμα, που χαμηλώνει πολύ τα επίπεδα ντοπαμίνης στον εγκέφαλο, υπάρχει αυτό το εγκεφαλικό χάσμα που στην ουσία αδειμονούμε να αναπληρωθεί. Οπότε είναι αυτό που εμείς λέμε ότι όσο φτύνει στον άλλον, κολλάει. Σωστά. Στην ουσία προσπαθούμε να το αναπληρώσουμε αυτό το κομμάτι, θέλοντας ακόμη περισσότερο τον άλλον. Όμως, αγάπη και βασανισμός δεν είναι στην ίδια πρόταση. Δηλαδή, αυτό να το πούμε. Επίσης, να πούμε ότι ο βασανισμός είναι κάτι πάρα πολύ γενικό. Τι εννοούμε βασανισμός? Δηλαδή, κάποιος που μας αγαπάει, μας χτυπάει. Για παράδειγμα, αυτός που αγαπάει το παιδί του, το χτυπάει κιόλας. Όχι. Δεν υπάρχει σύνδεση. Δεν μπορούν αυτά τα δύο να είναι στην ίδια πρόταση. Νομίζω ότι υπάρχει και μια λαϊκή ρίση: όποιος αγαπάει, παιδεύει. Ίσως η ερώτηση να μιλάει για το παιδεύμα, ίσως. Όπως ανέφερες και εσύ πριν, η ντοπαμίνη είναι ένας νευροδιαβαστής του κινήτρου. Δηλαδή, θα τα καταφέρω τώρα. Θα με θέλει τώρα. Σε μια διαρκή προσπάθεια αυτοαπόδειξης. Ακριβώς. Ότι θα σου αποδείξω ότι είμαι αρκετός για σένα. Είναι νομίζω ένα στοιχείο των καιρών μας που βασίζεται σε αυτό το μπρος-πίσω, το γαϊτανάκι του τύπου να στείλω, να μην στείλω κτλ. Νομίζω ότι το συναντάμε πολύ, ότι ό,τι είναι ξεκάθαρο καταντάει βαρετό. Νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο το ακούμε συχνά στην κλινική μας πρακτική, ότι ναι, μεν είναι καλό παιδί, είναι καλό κορίτσι, καλό αγόρι κτλ. Αλλά τα πράγματα είναι λίγο flat, δεν έχει λίγο, ξέρεις, αυτό το μπρος-πίσω του να έχει λίγο ενδιαφέρον η κατάσταση. Νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι το πώς μάθαμε να σχετιζόμαστε με τους γονείς μας, αν η αγάπη ήταν σταθερή ή όχι.
Νομίζω ότι... Σίγουρα, έχει να κάνει με την αστάθεια. Ναι. Και γενικότερα το πόσο χρήσιμη μας είναι η συναισθηματική αστάθεια. Ναι. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που πολύ καλά λειτουργούν στη σταθερότητα και στο flat που λες, αλλά αυτό είναι και μια τρανή απόδειξη ότι δεν είναι όλα για όλους. Ναι. Δηλαδή, αν κάποιος συναισθηματικά ασταθής μπλέξει με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι συναισθηματικά σταθερός, θα έχουμε απώλειες και από τις δύο πλευρές. Οπότε, δεν είμαστε όλοι για όλους. Αλλά σίγουρα, ενώ ας πούμε ο ένας μπορεί να το εκλάβει ως βασανισμό, νομίζω ότι και οι δύο μπορούν να το εκλάβουν ως βασανισμό. Έτσι. Σε κάθε περίπτωση οδηγούμε στο συμπέρασμα ότι όχι, αγάπη και βασανισμός δεν πάνε μαζί. Όχι. Τελεία.